Κύριε Σιβήλ, γεια σας. Το News Hub σήμερα φιλοξενεί τον συγγραφέα, κοινωνιολόγο και πολιτικό επιστήμονα Γιώργο Ρακά. Κύριε Ρακά, καλώς ορίσατε στο News Hub. Γεια σας κύριε Δημοπολίτη, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πολύς λόγος έχει γίνει τελευταία με την ιδιωτικοποίηση του νερού. Έχει έρθει ένα νομοθέτημα που έχει να κάνει με τις διοικητικές αλλαγές στις διαχείρισης στον τομέα της σύνδρευσης. Και ένα άρθρο σας, το οποίο νομίζω ότι δημοσιεύτηκε στη Huffington, που μιλάει αναλυτικά, δίνει μια οπτική που νομίζω ότι πρέπει να την συζητήσουμε. Θέλω να μας βάλετε εισαγωγικά, κρατάω μόνο ένα νούμερο, ότι αυτή τη στιγμή στο τομέα της σύνδευσης υπάρχουν 295 πάροχοι για το θέμα του νερού, που ο καθένας έχει δικό του διοικητικό καθεστώς. Πρώτα-πρώτα θέλω να μας βάλετε λίγο στη γεωγραφία των πραγμάτων, έτσι όπως την έχετε αναδείξει στο άρθρο σας, και μετά θα περάσουμε σε επιμέρους ερωτήματα. Ναι, καταρχάς να πούμε ότι το επίμαχο νομοσχέδιο που πλέον είναι νόμος δεν εισάγει καμία διαδικασία ιδιωτικοποίησης του νερού. Ουσιαστικά πρόκειται για μια διοικητική αναδιάρθρωση με την έννοια ότι υπάγει αυτούς τους 295 πάροχους. Εμείς ξέρουμε έτσι, τις δημοτικές επιχειρήσεις ίδρυυσης που υπάρχουν κατά τόπους. Εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι η ΕΙΑΘ, στην Αθήνα η ΕΙΔΑΠ και ούτω καθεξής. Τους υπάγει σε μια ενιαία ρυθμιστική αρχή προκειμένου να αντιμετωπίσει μια κατάσταση, αν θέλετε, βαβέλ και χαοτική που επικρατεί σε ό,τι αφορά στο πώς λειτουργούν αυτοί οι πάροχοι, διότι ξέρουμε ότι ελάχιστοι, για παράδειγμα, το 42% από όλους αυτούς τους φορείς δηλώνουν πλήρη στοιχεία για τη διαχείριση των υδάτων όπως οφείλουν κατά τον νόμο, έτσι, στην κοινή πλατφόρμα του συστήματος. Και γενικώς η διαχείριση του νερού στη χώρα μας βρίσκεται σε μια κατάσταση αρκετά προβληματική ούτως ή άλλως, με την έννοια ότι υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα στο δίκτυο, είναι οι απώλειες που καταγράφει το δίκτυο σε ορισμένες περιπτώσεις φτάνουν μέχρι και το 65% του συνολικού όγκου. Κατά μέσο όρο είναι 35%, είναι ένα νούμερο πάρα πολύ υψηλό. Και σε αυτό, όπως λέτε τώρα, αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο το συγκράτησα, το να έχουμε στο δίκτυο απώλειες της τάξης του 65%. Πιο κάτω υπογραμμίζεται ότι για να καλυφθούν τα έξοδα υπάρχει μια υπερτιμολόγηση για να καλυφθεί, ας πούμε, το απολεσθενικό. Εκτός αυτού, οι υπερτιμολογίες υπάρχουν και σε ορισμένες περιπτώσεις φτάνουν και το 200%, διότι υπάρχουν και μαύρες διαχειριστικές τρύπες στους πάροχους διαχείρισης, σε διάφορους πάροχους διαχείρισης. Επομένως, μιλάμε για μια κατάσταση η οποία είναι πολύ δεδαλώδης και αυτό αποτρέπει, έτσι το νερό είναι ένα δημόσιο αγαθό. Να πούμε ότι υπήρξε μια μεγάλη, τουλάχιστον εδώ στη Θεσσαλονίκη έγινε και ένα άτυπο δημοψήφισμα, μια μεγάλη σύγκρουση σε σχέση με την ιδιωτικοποίηση μη του νερού το 2014 και ένα κίνημα πολιτών το οποίο πραγματικά προέρχονταν από όλα τα κόμματα και από όλες τις ιδεολογικές αφετηρίες σε συντριπτικά ποσοστά διατράνωσε την επιθυμία του το νερό να παραμείνει δημόσιο και αυτό καταγράφηκε και έτσι λειτουργεί και ως ανασταλτικός παράγοντας από εκεί και πέρα για οποιαδήποτε ιδιωτικοποίηση. Το πρόβλημα όμως είναι ότι η δημόσια διαχείριση του νερού έτσι όπως γίνεται σήμερα είναι εξαιρετικά προβληματική και απαξιώνει ένα αγαθό όπως είναι το νερό, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό όπως καταλαβαίνουμε, όχι μόνο από την άποψη του περιβάλλοντος και της κοινωνικής ωφέλειας και γεωπολιτικά και ούτω καθεξής. Να αναφέρουμε ότι όλοι γνωρίζουμε και υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες οι οποίες προβλέπουν ότι στο μέλλον η Ελλάδα θα αντιμετωπίσει το φάσμα μιας εκτεταμένης ερημοποίησης και σε στην Κρήτη, έτσι, λόγω γεωγραφικής τοποθεσίας και στη Θεσσαλία και ούτω καθεξής. Επομένως, αντιλαμβάνεστε ότι είναι και λίγο παράδοξο και τραγικό να έχουμε ένα δίκτυο νερού που έχει τόσο μεγάλες απώλειες από τη μία και από την άλλη να αντιμετωπίζουμε μελλοντικά το κίνδυνο της ερημοποίησης. Σε πολλά σημεία βέβαια, όπως και στην Κρήτη εδώ, το πρόβλημα νομίζω ότι οξύνεται όταν φτάνουν σε πολλές χιλιάδες οι τουρίστες που καταφτάνουν στο νησί και οι ανάγκες πολλαπλασιάζονται.
Έτσι. Ναι, ο υπερτουρισμός είναι ένα από τα μείζωνα προβλήματα για τη διαχείριση του νερού. Σε πολλές περιπτώσεις και στην Κρήτη και σε άλλα νησιά του Αιγαίου, μάλιστα ανακαλώ το παράδειγμα της Νάξου, όπου εκεί λόγω της έκρηξης των τουριστικών δραστηριοτήτων, πριν από 1 ή 2 χρόνια, νομίζω πριν την πανδημία, είχε υπάρξει μάλιστα και μια απόφαση που ανακατεύθυνε τα αποθέματα νερού από άλλες δραστηριότητες, τώρα έτσι αγροτικές, κτηνοτροφικές και ούτω καθεξής, και πήγαιναν διότι υπήρχε μεγάλη ζήτηση στο πλαίσιο του τουρισμού και είχαν ξεστικωθεί κιόλας οι κάτοικοι και οι επαγγελματίες προκειμένου να καταγγείλουν αυτή την κατάσταση, διότι πραγματικά λειτουργούσε σε εκείνη την περίπτωση σε βάρος της τοπικής οικονομίας και άλλων και παραδοσιακών δραστηριοτήτων και πολύ νευραλγικών. Επομένως, δυστυχώς η συζήτηση που γίνεται, δηλαδή στο Κοινοβούλιο περιορίστηκαν στη συζήτηση σε μια υποτιθέμενη ιδιωτικοποίηση, η οποία δεν τεκμέρεται. Εντάξει, υπάρχει κυρίως από την αριστερά καταγγέλλεται ότι η διοικητική αναδιάρθρωση είναι η πρώτη πράξη που θα οδηγήσει στην ιδιωτικοποίηση. Εν τούτης, τα ζητήματα που οφείλει να θέσει κανείς, εάν όντως ειλικρινώς ενδιαφέρεται για το δημόσιο αυτό αγαθό, είναι άλλα. Δηλαδή, υπάρχουν σχέδια διαχείρισης, υπάρχει μια στρατηγική διαχείρισης, ή είναι τυπικά τα σχέδια που εκπονούνται, είναι γεμάτα ευχολόγια και δεν καταλήγουν σε διατάφτα. Με τις υποδομές τι θα γίνει, θα υπάρξουν επενδύσεις, για παράδειγμα, διότι... Ναι, πείτε, σας Αυτό ναι. ήθελα να σας πω κάτι. Παρατηρείτε στο κείμενό σας ότι λόγω του ότι το δίκτυο είναι παλαιωμένο, όλο και μεγαλύτερος αριθμός συμπολιτών μας σε πολλά σημεία, και εδώ στο Ηράκλειο τουλάχιστον είναι κατά κόρον, δεν χρησιμοποιεί το νερό της βρύσης, αλλά καταφεύγει στο εμφιαλωμένο νερό, και αυτό αυξάνει κατά πολύ τα κοστολόγια. Ακριβώς, και αυτό δεν είναι μια μορφή έμεση ιδιωτικοποίησης, όταν τυπικά υπάρχει πρόσβαση σε πόσιμο νερό, αλλά εν τέλει το νερό αυτό δεν πίνεται και άρα τα νοικοκυριά αναγκάζονται. Λέτε δηλαδή ότι η κριτική έπρεπε να γίνει σε άλλα σημεία. Πάντως, γεγονός είναι ότι οι πολιτικές και οι ιδεολογικές δυνάμεις έχουν σταθεί απέναντι στην κυβέρνηση και μιλάνε για ιδιωτικοποίηση. Όμως, αν το πάρουμε από λίγο πιο πίσω, ειδικά εκεί στη Θεσσαλονίκη, η Άθα, ας πούμε, ένα μεγάλο μέρος δεν ιδιωτικοποιήθηκε με τα μνημόνια του 2015. Όχι, κοιτάξτε, πέρασαν στο υπερταμείο οι επιχειρήσεις. Ωστόσο, δεν έχει συμβεί ιδιωτικοποίηση έτσι όπως... δηλαδή, δεν υπάρχει κάποια ιδιωτική εταιρεία. Τώρα, αν οι δημόσιες εταιρείες αναγκάζονται προκειμένου να εκτελέσουν κάποια έργα, να προχωρήσουν σε συμπράξεις ιδιωτικού και δημοσίου τομέα, ναι, αυτό είναι ένα πράγμα που συμβαίνει σε όλο το κράτος. Ή και σε δήμους που ακόμα είναι και υπό την διαχείριση, την πολιτική, αν θέλετε, διοίκηση κομμάτων που σήμερα αλλού καταγγέλουν. Δηλαδή, αναφέρομαι στο Δήμο Πατρών και το ΚΚΕ, προφανώς φαντάζομαι και εκεί θα γίνονται συμπράξεις, διότι υπάρχουν συγκεκριμένα εργαλεία που μια δημόσια διοίκηση, είτε αναφερόμαστε σε τοπική αυτοδιοίκηση είτε στο κράτος, μπορεί να λειτουργήσει. Από εκεί και πέρα, ας έχουμε στο νου μας ότι πλέον δεν βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου σε διεθνή κλίμακα οι ιδιωτικοποιήσεις να θεωρούνται ως ενδεδειγμένος τρόπος. Δηλαδή, έχει κλείσει ένας κύκλος και ιδίως μετά την πανδημία και των ζητημάτων που ανέδειξε, ουσιαστικά και την αποπαγκοσμιοποίηση και άλλες εξελίξεις, ουσιαστικά ο κεντρικός ο ρόλος του κράτους επανέρχεται. Και τον βλέπουμε να επανέρχεται και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Άρα, πλέον έχει εγκαταληφθεί μια λογική που έλεγε ότι στη βάση της αρχής αποτελεσματικότητας θα ιδιωτικοποιήσουμε τα πάντα και αυτά θα λειτουργήσουν. Και αυτή η λογική διαψεύστηκε και διότι υπήρχαν πάρα πολλές περιπτώσεις ιδιωτικοποιήσεων οι οποίες δεν, αν θέλετε, οδήγησαν στα αναμενόμενα αποτελέσματα. Επομένως, νομίζω ότι δεν είναι μια εποχή η οποία ευνοεί την επέκταση των ιδιωτικοποιήσεων γενικώς. Το πρόβλημα όμως είναι ότι επειδή ακριβώς έχουμε ανάγκη ένα κράτος το οποίο να είναι αποτελεσματικό και να έχει ένα σημαντικό ρόλο, θα πρέπει να ανατάξουμε το κράτος. Γιατί αυτή τη στιγμή το κράτος και το νερό είναι ένα πεδίο το οποίο μπορεί να το καταλάβει κανείς, δεν είναι αποτελεσματικό. Στο κείμενό σας μιλάτε για κάποια παραδείγματα, όπως είναι παραδείγμα αυτό των Ηνωμένων Πολιτειών ή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που έχουν περάσει σε κάποιες μορφές διαχείρισης που ενδεχομένως θα έπρεπε να τις μιμηθούμε, και αναφέρεται στην αξιοποίηση ενδεχομένως του βρόχινου νερού. Πείτε μας δύο λόγια για αυτά.
Ναι, καταρχάς υπάρχουν διάφορες καινοτόμες πρακτικές, όπως για παράδειγμα η ενεργειακή αξιοποίηση του δικτύου ίδρυυσης του πόσιμου νερού σε πόλεις όπου έχουν μεγάλο υψομετρικό διαφορά οι γειτονιές μεταξύ τους. Υπάρχουν μικροτουρμπίνες που παράγουν ενέργεια και έτσι επιστρέφεται ένα κομμάτι της ενέργειας που καταναλώνεται για τις αντλίες και ούτω καθεξής, επιστρέφεται στο σύστημα και άρα υπάρχει εξοικονόμηση ενέργειας και είναι πιο βιώσιμο οικονομικά. Επίσης, τα λύματα των αποχετεύσεων σε πάρα πολλές περιπτώσεις αξιοποιούνται ενεργειακά ή χρησιμοποιείται και η διαφορά της εθερμότητας που παράγει το όλο σύστημα προς την κατεύθυνση έτσι, την ενεργειακή. Από την άλλη, ένα άλλο τεράστιο κεφάλαιο αφορά στην αξιοποίηση, όπως πολύ σωστά είπατε, του βρόχινου νερού. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι υπάρχει το καινούριο μοντέλο σφογγώδης πόλης λέγονται, όπου οι κατασκευές προσανατολίζονται στο να δημιουργούν, για παράδειγμα, ημιδιαπερατά πεζοδρόμια και το βρόχινο νερό να αποθηκεύεται και να χρησιμοποιείται σε δεύτερο χρόνο για το αστικό πράσινο, για την φροντίδα και τη συντήρηση του πράσινου μέσα στις πόλεις. Σε οποιαδήποτε περίπτωση αποθηκεύεται, και αυτό δεν είναι μόνο μια λογική εξοικονόμησης, είναι και μια λογική καταπολέμησης των πλημμυρικών φαινομένων, που και επειδή ακριβώς έχουμε μπαζώσει τα ρέματα, τη γνωρίζετε την κατάσταση στις μεγάλες πόλεις, έχουμε κι εμείς πολύ έντονο πρόβλημα. Επομένως, αυτό που λέμε διαχείριση των υδάτων απαιτεί μια άλλου τύπου συζήτηση, που είναι ολοκληρωμένη, να έχει αρχή, μέση και τέλος και να ξεκινάει από την ανάγκη ενός συνολικού σχεδιασμού του πώς αυτή η χώρα θα διαχειριστεί, διότι είναι πλούσια χώρα σε υδάτινα αποθέματα. Έτσι, είναι ένας από τους κατεξοχήν από τους σημαντικότερους πόρους που διαθέτει η χώρα. Και είναι κρίμα να κατασπαταλάται έτσι και είναι κρίμα το πολιτικό σύστημα να διεξάγει μια συζήτηση η οποία είναι εντελώς αναντίστοιχη των προβλημάτων που έχει η διαχείριση του νερού, των δυνατοτήτων από την άλλη που έχει και γενικώς των αναγκών της κοινωνίας και του περιβάλλοντος. Μιλήσατε για νερό το οποίο αξιοποιείται για άδραυση, για το πράσινο ας πούμε. Έχουν παρατηρηθεί και εδώ στη πόλη, τη δική μας στο Ηράκλειο ας πούμε, έχουν παρατηρηθεί φαινόμενα που χρησιμοποιείται το νερό ύδρευσης για άδραυση, το οποίο είναι πολύ πιο ακριβό, με αποτέλεσμα τα κοστολόγια να έχουν εκτεναχθεί. Θέλω να κλείσουμε όμως τη συζήτηση μας με αυτό που είπατε λίγο πριν, ότι υπάρχει μια αντιστροφή. Υπάρχει το παράδειγμα της Γερμανίας που σε πολλές πόλεις ας πούμε, ιδιωτικοποίησε το νερό πριν από περίπου 20 χρόνια και μετά το επανεκρατικοποίησε γιατί είδε ότι υπήρξαν μια σειρά προβλημάτων. Αν έχετε άλλα παραδείγματα, με αυτό θέλω να κλείσουμε. Σημασία έχει ότι η ιδιωτικο-οικονομική λογική δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε ένα διαχειριστικό πεδίο όπως αυτό, τη διαχείριση του νερού, διότι ακριβώς απαιτούνται πάρα πολλές επενδύσεις σε υποδομές που και στην Ελλάδα υστερούμε. Για παράδειγμα, στη Θεσσαλονίκη το δίκτυο ύδρευσης είναι σε πάρα πολλά σημεία από τη δεκαετία του 50. Έτσι, και απαιτεί πραγματικά μια γενναία επένδυση προκειμένου να εξχρονιστεί. Όλο αυτό το κομμάτι, προφανώς το ιδιωτικό κεφάλαιο δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό, διότι δεν υπάγεται στην κλασική λογική της κερδοφορίας που αυτού του τύπου επιχειρήσεις αναπτύσσουν. Από την άλλη όμως, καταγγέλλοντας την ιδιωτικοποίηση, και με αυτό θα ήθελα να κλείσω, και συγκαλύπτουμε, εάν δεν βάζουμε μαζί με την καταγγελία της ιδιωτικοποίησης, η οποία στο κάτω-κάτω στην περίπτωση της Ελλάδας, εγώ δεν εκτιμώ ότι πρόκειται να συμβεί, αλλά σε οποιαδήποτε περίπτωση θα πρέπει να μιλήσουμε και για το πώς η κρατική διαχείριση είναι εξαιρετικά προβληματική και απαξιώνει το δημόσιο χαρακτήρα ενός αγαθού. Δεν γίνεται να μην το συζητάμε αυτό ποτέ και επί της ουσίας αυτό να είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα του συγκεκριμένου ζητήματος. Το ίδιο εξάλλου συνέβη και με τους σιδηροδρόμους και με το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών. Δηλαδή ήταν κρατική το κρατικό κομμάτι των σιδηροδρόμων με πράξεις και παραλήψεις οδήγησε στο ατύχημα. Και άρα πρέπει επιτέλους να αναμετρηθούμε με την πραγματικότητα ενός κράτους που είναι αναχρονιστικό και εντελώς αναντίστοιχο με τις προκλήσεις και τις ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας.
ξανάρθετε στη συζήτησή μας και στις προτάσεις μας λέξη διαχείριση, επειδή αναφερθήκατε σε ένα 65% που πιστεύουν ότι είναι παραπάνω της απώλειας του νερού, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι προϊόν κλοπής και όχι τόσο το δίκτυο, που και αυτό παίζει τη σημασία του. Και αυτό ίσως θα πρέπει να το δούμε. Ακριβώς. Και αν θέλετε μια άλλη σοβαρή παράμετρο στην οποία αξίζει να τη θίξουμε, είναι και το εξής. Οι επιθέσεις σε κρίσιμες υποδομές, όπως είναι και το νερό, αποτελούν κομμάτι των σύγχρονων υβριδικών απειλών και εμπλέκουν στο εσωτερικό τους και γεωπολιτικούς ανταγωνισμούς και ούτω καθεξής. Έτσι όπως είναι η κατάσταση του δικτύου της Ελλάδας, μπορούμε να φανταστούμε, εάν κάποια κακόβουλη ενέργεια στοχεύσει σε αυτήν, ότι είναι αρκετά εκτεθειμένο, διότι ακριβώς η διαχείριση είναι εξαιρετικά προβληματική. Άρα, μεταξύ άλλων, είναι και ζήτημα εθνικής ασφάλειας να ανατάξουμε τον τρόπο που διαχειριζόμαστε το νερό, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι είμαστε εκτεθειμένοι και άλλες χώρες έχουν καλύψει ή σπέβδουν να καλύψουν αυτά τα κενά, διότι είναι πολύ σημαντικά κενά ασφαλείας. Αντιλαμβάνεστε, για παράδειγμα, μια ευνίδια διακοπή στην υδροδότηση στο Ηράκλειο, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, δημιουργεί ένα πλαίσιο ανασφάλειας πολύ σημαντικό. Κύριε Ρακά, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας εδώ στο News Hub. Γεια σας. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.